Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ύστερα από το χαμό που κάνατε με τα τυροκούλουρα, είπα να σας φτιάξω αφράτα σταφυδόψωμα που είμαι σίγουρος ότι θα εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε αυτό το κανάλι, στις περισσότερες συνταγές, πάντα ξεκινάμε με ένα μπολ. 250 γραμμάρια νερό ή μία κούπα, 8 γραμμάρια ξηρή μαγιά ή 2 κουταλάκια του γλυκού, 100 γραμμάρια ζάχαρη ή μισή κούπα και με ένα σύρμα φίλοι μου θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Στη συνέχεια θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 1/4 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Και ρίχνω σταδιακά 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 2,5 κούπες και ανακατεύω μέχρι που να σχηματιστεί ένα ζυμάρι. Βλέπετε ότι έχει σχηματιστεί το ζυμάρι, η ζύμη πρέπει να ψιλοκολλάει λίγο. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω 20 γραμμάρια ιωμένο βούτυρο ή 2 κουταλιές σούπας. Έχει απορροφήσει όλο το βούτυρο, κοιτάξτε πόσο βελούδινη είναι η ζύμη. Έτσι, κοιτάξτε εδώ. Και τώρα θα ρίξω 60 γραμμάρια σταφίδες ή μισή κούπα. Η ζύμη είναι έτοιμη, θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα την αφήσω να ξεκουραστεί μέχρι να διπλασιαστεί. Επειδή η ζύμη κολλάει, θα βάλω λίγο λαδάκι στα χέρια. Θα κόψω και θα μετρήσω 140 γραμμάρια το κάθε σταφυδόψωμο. Θα το κάνουμε ένα μπαλάκι. Και το πρώτο σταφυδόψωμο είναι έτοιμο. Έχω βάλει λαδόκολλα στο πυρέξ και θα τοποθετήσω το πρώτο σταφυδόψωμο. Και πάμε να ετοιμάσουμε και τα άλλα. Τα σκεπάζω και θα τα αφήσω να διπλασιαστούν. Τα σταφυδόψωμά μας είναι έτοιμα, έχουν φουσκώσει και εδώ σε ένα μπολάκι έχω βάλει ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι και 2 κουταλιές σούπας νερό. Με αυτό θα λείψω πάρα πολύ καλά τα σταφυδόψωμα από πάνω για να πάρουν ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 180 βαθμούς για 20 με 25 λεπτά στην πάνω σχάρα. Τα σταφυδόψωμά μας είναι έτοιμα. Ελάτε κοντά να σας δείξω πόσο αφράτα είναι. Ανυπομονώ να τα κόψω και να τα δοκιμάσω. Κοιτάξτε εδώ, είναι σκέτος αφρός. Πιστεύω να το καταλαβαίνετε από την κάμερα. Μιλάμε, δεν μπορείς να τα πιάσεις. Δείτε εδώ. Σκέτος αφρός. Άλλο ένα βίντεο φίλοι μου έχει φτάσει στο τέλος του. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στα βίντεό μας. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Γεια σας.